Το AI λειτουργεί πολύ καλύτερα όταν του δίνεις δείγματα ή παραδείγματα. Αντί να προσπαθείς να εξηγήσεις τι ύφος θέλεις, μπορείς απλά να του δείξεις ένα κείμενο που σου αρέσει και να ζητήσεις από το ChatGPT κάτι παρόμοιο. Αντί να εξηγείς με πολλές λέξεις τι θέλεις, μπορείς απλά να δώσεις ένα παράδειγμα ή ένα δείγμα. Το ChatGPT καταλαβαίνει πολύ καλύτερα όταν έχει κάτι συγκεκριμένο να βασιστεί. Σε αυτό το μάθημα αναλυτικότερα θα δούμε πώς τα παραδείγματα βοηθούν το AI να καταλάβει τι ακριβώς θέλουμε. Πώς να δίνουμε δείγματα απαντήσεων για πιο ακριβή αποτελέσματα. Και ποιες είναι οι πρακτικές εφαρμογές του λεγόμενου Example-Based Prompting. Πάμε λοιπόν, να βάλουμε ένα prompt. Πάμε στο ChatGPT να το δούμε. Ας φτιάξω καινούρια συνομιλία. Εδώ λοιπόν το prompt είναι: θέλω να γράψει μια περιγραφή προϊόντος για ένα premium smartwatch. Η περιγραφή θέλω να έχει ύφος όπως το παρακάτω και του έχω γράψει μια δική μου παράγραφο με κάποια χαρακτηριστικά στο ύφος και στο στυλ. Αυτό θέλω να αντιγράψει το ChatGPT και όντως αν του πω να προχωρήσει, βλέπω ότι όντως η απάντηση έχει έρθει στο στυλ που είναι το παράδειγμα που του έχω δώσει. Το λάθος παράδειγμα εδώ θα ήταν να του περιγράψω το παράδειγμα μέσα στο prompt. Θα έτρωγα πάρα πολύ χρόνο και μπορεί να μην πετύχαινα ακριβώς αυτό που θέλω. Οπότε έδωσα το παράδειγμα, έδωσα το στυλ και το δείγμα γραφής μου και το ChatGPT ακολουθεί ακριβώς αυτό το στυλ. Πάμε να δούμε ένα δεύτερο παράδειγμα. Το δεύτερο παράδειγμα είναι το εξής. Αφορά ένα post που θέλουμε για το LinkedIn. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Νέο chat. Γράψε ένα motivational post για το LinkedIn με παρόμοιο ύφος με αυτό. Κάθε μέρα είναι μια ευκαιρία να μάθεις και να εξελιχθείς. Η διαφορά ανάμεσα σε αυτούς που πετυχαίνουν και σε αυτούς που μένουν στάσιμοι είναι η συνέπεια στις μικρές καθημερινές βελτιώσεις. Του δώσαμε δείγμα γραφής, ξέρει το ChatGPT το ύφος, το στυλ και όντως, αν διαβάσουμε την απάντησή του για το motivational post, είναι ακριβώς στα πλαίσια τα δικά μας. Κάθε βήμα, όσο μικρό και αν φαίνεται, σε φέρνει πιο κοντά στο στόχο σου. Δεν χρειάζεσαι τεράστια άλματα, χρειάζεσαι κατεύθυνση, πίστη και επιμονή. Η πρόοδος δεν είναι πάντα θεαματική, αλλά είναι πάντα αποτέλεσμα συνέπειας. Σήμερα κάνε κάτι μικρό που θα σε φέρει ένα βήμα πιο μπροστά από χθες. Και τα hashtags παρακάτω. Έχει μεγάλη διαφορά το prompt αυτό από το να γράφαμε φτιάξε μου ένα motivational post. Δεν ξέρει τι ύφος θέλουμε. Θέλουμε σοβαρό, θέλουμε εμπνευστικό, θέλουμε κάτι αστείο, θέλουμε 3 προτάσεις που η μία να είναι σοβαρή και οι άλλες 2 εμπνευστικές. Αντί λοιπόν όλα αυτά να τα γράφουμε στο prompt και να τα εξηγούμε, με μεγάλη πιθανότητα να γίνει κάποιο λάθος στο prompt και να παιδευτούμε και να χάσουμε χρόνο, απλά βάλαμε ένα δείγμα και το ChatGPT ακολουθεί ακριβώς αυτό. Πάμε να δούμε και ένα τελευταίο. Το τελευταίο παράδειγμα είναι σχετικά με ένα email προσέγγισης για έναν υποψήφιο πελάτη. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Εδώ λοιπόν το prompt είναι το εξής. Δημιούργησε ένα email προσέγγισης για έναν υποψήφιο πελάτη με βάση αυτό το παράδειγμα. Και του έχουμε το παράδειγμα το οποίο είναι: αγαπητέ κύριε, κυρία Τάδε, είμαι θα μπορούσα να είχα και το όνομά μου εδώ, αλλά είναι πιο γενικό το prompt, από την εταιρεία Τάδε και ήθελα να σας παρουσιάσω μια λύση που μπορεί να βελτιώσει και να βάλουμε κάτι σχετικό με τον πελάτη. Αν έχετε 10 λεπτά αυτή την εβδομάδα θα χαρώ να σας δείξω πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Να δώσω το πράσινο φως στο ChatGPT για να δώσει την απάντηση και μου λέει ότι ένα προσαρμοσμένο παράδειγμα email που διατηρεί τον ευγενικό και επαγγελματικό τόνο του αρχικού ενώ παραμένει άμεσο και ελκυστικό, στην πραγματικότητα έμεσα το ChatGPT μου λέει αν δεν έδινα παράδειγμα πώς θα έπρεπε να ήταν το prompt. Εδώ λοιπόν είναι η πρόταση συνεργασίας που μπορεί να κάνει τη διαφορά. Είμαι από την εταιρεία Τάδε
και ήθελα να σας παρουσιάσω μια λύση που μπορεί να βελτιώσει σημαντικά π.χ. αποδοτικότητα ομάδων στην εμπειρία των πελατών σας, τις εσωτερικές διαδικασίες σας, ανάλογα με τον κλάδο. Έχουμε ήδη βοηθήσει επιχειρήσεις σαν τη δική σας να ποιο είναι το αποτέλεσμα που φέρνει η συνεργασία, με απλές και πρακτικές παρεμβάσεις. Αν έχετε 10 λεπτά αυτήν την εβδομάδα, θα χαρώ να σας δείξω πώς μπορούμε να προσθέσουμε αξία στη δική σας προσπάθεια, με εκτίμηση, θέση, εταιρεία κτλ. Βλέπουμε ότι το email είναι ακριβώς αυτό που θέλουμε. Γιατί δώσαμε ένα παράδειγμα με το πώς θέλουμε το email χωρίς να γράφουμε πολλά. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να κάνουμε λάθος, να δώσουμε λάθος prompt. Ο πιο κλασικός είναι γράψε ένα email σε έναν πελάτη ή γράψε ένα email σε έναν πελάτη που θέλω να κλείσω ένα ραντεβού. Δεν του λέω για ποιο σκοπό, δεν του λέω πώς πρέπει να είναι η γλώσσα επικοινωνίας, το ύφος, το στυλ, δεν του λέω τίποτα. Άρα λοιπόν, όταν είναι να φτιάξεις ένα prompt το οποίο αντί να γράφεις μεγάλο prompt και δεν είσαι και σίγουρος, έχεις μια ανασφάλεια εάν αυτό που έγραψες θα γίνει κατανοητό από το ChatGPT, τι καλύτερο από το να συμπεριλαμβάνεις ένα παράδειγμα. Ποια είναι τα συμπεράσματα από αυτό το μάθημα? Το AI λειτουργεί καλύτερα όταν του δίνεις συγκεκριμένα παραδείγματα. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις δείγματα ύφους, δομής ή περιεχομένου για μέγιστη ακρίβεια. Και το τρίτο, όταν δίνεις ένα σαφές πρότυπο, το αποτέλεσμα είναι πάντα πιο κοντά στις απαιτήσεις σου. Κάτι που επίσης θέλω να σημειώσεις και να θυμάσαι, είναι ότι σαν δείγμα μπορείς να χρησιμοποιήσεις και ένα κείμενο που σου άρεσε και να πεις στο ChatGPT να το ακολουθήσει. Για παράδειγμα, μπορείς να δώσεις στο ChatGPT σαν δείγμα, σαν παράδειγμα, ένα άρθρο που διάβασες ή ένα απόσπασμα από ένα βιβλίο και να ακολουθήσεις το ChatGPT το ύφος ή το είδος λεξιλογίου. Στο επόμενο μάθημα θα απαντήσουμε σε ένα μεγάλο ερώτημα που συζητιέται πάρα πολύ. Μετράνε τα σε παρακαλώ και τα ευχαριστώ στο AI prompting? Για να δούμε.